Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θα μάθουμε πώς να περιποιούμαστε τα μαλλιά μας το βράδυ ή και την υπόλοιπη μέρα. Λοιπόν, θα ήταν καλύτερα να κοιμόμαστε σε ένα σατέν μαξιλάρι ή σε ένα μαξιλάρι με σατέν μαξιλαροθήκη, ανάλογα τι έχουμε. Και το βράδυ, κάθε βράδυ, να απλώνουμε μία κρέμα μαλλιών στα μαλλιά μας, γιατί τα θρέφει. Όταν την απλώνουμε στις ρίζες και στις άκρες. Κάνουμε ελαφρύ μασάζ στο κεφάλι και έτσι το μαλλί μας κιόλας μακραίνει και πιο γρήγορα. Επίσης, για να μην σπάμε την τρίχα, όταν θα τη χτενίζουμε από την κορυφή μέχρι κάτω. Και καλύτερα να έχουμε τα μαλλιά μας προς τα κάτω, ώστε τα έλαια των μαλλιών να πηγαίνουν μέχρι τις άκρες. Επίσης, δεν θα πρέπει να πιάνουμε συνέχεια τα μαλλιά μας με λασχάκι, γιατί τα σπάμε κατά κάποιο τρόπο και καλύτερα να χρησιμοποιούμε ένα κλάμερ που τα πιάνει και δεν τα κουράζει. Να μην κάνουμε συνέχεια μπάνιο, να τα λούζουμε δηλαδή, γιατί με το σαμπουάν και το νερό καταστρέφονται τα έλαια των μαλλιών που τα κάνουν φυσικά και απαλά. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!